Νομίζω ότι είμαστε όλη μέρα μαζεμένοι. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήρθατε. Θέλω να δώσω το λόγο στον Αθανασίο Μισελιά, καλλιτέχνης, συγγραφέας και φίλος. Αξιότιμοι κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλες και φίλοι της σύγχρονης τέχνης, χαίρομαι ιδιαιτέρως που βρίσκομαι σήμερα ανάμεσά σας με αφορμή τα εγγένεια της Τίο Ήλαρ 3 του 2010 της Ομαδικής Έκθεσης Σύγχρονης Τέχνης με διεθνείς συμμετοχές από 56 καλλιτέχνες, εκ των οποίων οι περισσότεροι είναι γνωστοί μέσα από μουσεία, συλλογές και κυκλοπαίδειες. Όταν μου προτάθη από τους διοργανωτές να συμμετέχω ως καλλιτέχνης με τα έργα μου, αλλά και να μιλήσω, να εκφέρω τον ενακτήριο λόγο, τη Laudatio, δέχτηκα με μεγάλη χαρά. Τρεις ήταν οι λόγοι. Πρώτος λόγος είναι η Τίο Ήλαρ, νούμερο 3, η οποία πλέον είναι θεσμός μετά από την Τρίτη Επανάληψη. Αυτή η υπέροχη ομαδική έκθεση, την οποία εγώ εκλαμβάνω μέσα σε αυτόν τον χώρο, το ναό του εμπορίου και των εμπορευμάτων, σαν ένα συνολικό έργο τέχνης. Θα έλεγα μια living installation, δηλαδή μια ζωντανή εγκατάσταση. Αν θέλετε, ένα δρόμενο, ένας πολυκυταρικός οργανισμός, του οποίου κύτταρα είναι ο κάθε καλλιτέχνης και τα έργα του ξεχωριστά. Μάλιστα. Η έννοια λοιπόν αυτής της μεγάλης διοργάνωσης, την οποία εγώ έχω την τιμή αυτή τη στιγμή να προσφωνώ ενώπιον σας, περνάει σε μια άλλη διάσταση επικοινωνιακή, πέρα από οποιασδήποτε διακρίσεις πλέον κοινωνικές, πολιτικές, φιλετικές, εθνικές αν θέλετε, και ομιλεί μια γλώσσα, την παγκόσμια γλώσσα της τέχνης, της εικαστικής τέχνης, η οποία περνάει μέσα από το οπτικό μας νεύρο και μετουσιώνεται σε πνεύμα και φωτίζει τον εσωτερικό κόσμο του καθενός μας ξεχωριστά, με ιδιαίτερο και υποκειμενικό τρόπο. Δεύτερος λόγος για τον οποίο βρίσκομαι και χαίρομαι που βρίσκομαι σήμερα ανάμεσά σας είναι η αφοσίωσή μου και η αγάπη μου για τη σύγχρονη τέχνη, την οποία υπηρετώ ως ζωγράφος και εκτιμητής έργων τέχνης. Σε ένα πρόλογο για την Δημοτική Πινακοθήκη του Πειραιά, έγραψα κάποτε ότι τα πάντα σήμερα σχεδόν μπορούν να οριστούν ως τέχνη. Και γι' αυτό υπάρχει ένας λόγος. Λόγω της τεχνολογικής επανάστασης πλέον μπορούμε να απαθανατήσουμε σχεδόν όλες τις πτυχές της ζωής μας και να τις ορίσουμε ως τέχνη. Θα λέγαμε ότι η τέχνη σήμερα διανθίζει τη ζωή μας, την εμπλουτίζει και απλώνεται σαν ένα τεράστιο μοσαϊκό μέσα στη ζωή μας, του οποίου πολύχρωμες ψηφίδες είναι η γλυπτική, η ζωγραφική, η μουσική, ο χορός, η υποκριτική και όλες οι άλλες μορφές της τέχνης. Ιδιαίτερα όμως στον εικαστικό τομέα, με την τεχνολογική επανάσταση, υπήρχαν μεγάλες ανακατατάξεις. Ο ζωγράφος, ετυμολογικά από το ζωός και γραφή, δηλαδή ο ζωντανός που γράφει, έπρεπε να δώσει τη σκητάλη της απόλυτης, πιστής, ρεαλιστικής απεικόνησης πλέον στο φωτογράφο. Διότι γνωρίζουμε ότι κανένας δεν μπορεί να απεικονίσει πιο πιστά από τη φωτογραφική μηχανή, η οποία καταγράφει το ίδιο το φως και δημιουργεί εικόνα. Έτσι λοιπόν, όταν κάποτε ένας πολύ μεγάλος Νορβηγός ζωγράφος ερωτήθηκε από τους σύγχρονους του,
εκείνη την εποχή της φωτογραφικής επανάστασης και ομιλώ για τον Έντβαρντ Μουνχ, ο οποίος μας είναι γνωστός από αυτό το περίφημο έργο «Η Κραυγή». Όταν λοιπόν το ρωτήσαν τι θα απογίνετε τώρα εσείς οι ζωγράφοι, αυτός απήντησε, ξέρετε, όσο δεν θα μπορέσετε να πάρετε τη φωτογραφική μηχανή στον παράδεισο ή στην κόλαση, εμείς οι ζωγράφοι και τα πινέλα μας θα έχουμε πολλά πράγματα ακόμα να ζωγραφίσουμε και στο μέλλον. Και βέβαια η ιστορία της τέχνης μας διδάσκει ότι επαληθεύτηκε, διότι η τέχνη στην πορεία της προς τη σύγχρονη τέχνη ορίμασε μέσα από πολλά κινήματα όπως ο εξπρεσιονισμός, ο ιμπρεσιονισμός, ο σουρεαλισμός, ο κυβισμός, ο μινιμαλισμός και ακόμη και ο βερτικαλισμός. Και φτάσαμε σήμερα στο σημείο να μπορούμε να θαυμάζουμε αυτή την υπέροχη ομαδική έκθεση, η οποία επισφραγίζει για άλλη μία φορά τη σύγχρονη τέχνη. Τρίτος λόγος, για τον οποίο αισθάνομαι ιδιαίτερα τιμημένος και θα έπρεπε οπωσδήποτε, πιστεύω, να το αισθάνεται ο καθένας μας ιδιαίτερη τιμή, που βρίσκομαι σήμερα εδώ, είναι ότι η Τίο Ήλαρ, που σε πιο ελεύθερα μετάφραση σημαίνει παρέχω στέγη, παρέχει στέγη εκτός των άλλων και στην Εταιρεία Προστασίας Σπαστικών. Ένα μέρος των εσόδων της έκθεσης αυτής θα πάει για αυτό τον φιλανθρωπικό σκοπό και θέλω να συγχαρώ, είμαι πάρα πολύ ευγνώμων, προπαντός να συγχαρώ την Art Cargo και την κυρία Άντζελα Δικαιούλια, η οποία διοργάνωσε αυτή την εκπληκτική έκθεση σήμερα. Πριν σας ευχαριστήσω, θα ήθελα να δώσω και έναν χαιρετισμό για τους γερμανόφωνους παριστάμενους σήμερα. Sehr geehrte Damen und Herren, liebe Freunde der zeitgenössischen Kunst, ich freue mich riesig, Sie heute hier begrüßen zu dürfen, anlässlich dieser fantastischen Gruppenausstellung, in der 56 Künstler aus aller Welt teilnehmen. Und herausragend ist natürlich der gute Zweck, der karitative Zweck dieser ganzen Veranstaltung. Ein Teil der Einnahmen werden der Gesellschaft für den Schutz der Spastiker gespendet und dafür natürlich nochmal auf Deutsch der Frau Άντζελα Δικαιούλια danken für die großartige Veranstaltung heute. Danke, dass Sie heute anwesend gewesen sind und uns unterstützt haben. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρευρεθήκατε σήμερα εδώ και υποστηρίξατε με την παρουσία σας αυτή την εκδήλωση. Ευχαριστώ.